Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 24 Νοεμβρίου του 2023. Τελειώσαμε τα του χωριού, είμαστε σε διαδικασία επιστροφής στα καθημάς. Διαπίστωσα για άλλη μια φορά πόσο δύσκολη είναι η πρωτογενής παραγωγή. Εντάξει, αν έχεις μάθει ταυτόχρονα σ' αρέσει κιόλας, αλλά είναι πολύ δύσκολη και οι συνθήκες κάτω από τις οποίες οι αγρότες προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους πραγματικά τι να πει κανείς, δηλαδή δεν υπάρχει φως στον ορίζοντα. Εάν κάποια στιγμή το ελληνικό κράτος δεν αποφασίσει να κάνει, λέω μία απλή ιδέα από αυτή που προκύπτει από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κόσμος, αν δεν κάνουν αναδασμό για να έχουμε μεγάλα αγροτεμάχια, τουλάχιστον 50 στρεμμάτων το καθένα, για να μπορεί να γίνει αναδιάρθρωση και εξυγχρονισμός των καλλιεργειών, δυστυχώς θα σαλαβουτάμε και κάθε μέρα που περνάει θα πεθαίνει η ύπαιθρός μας. Εν πάση περιπτώσει, αυτό ήθελα να το αναφέρω έτσι. Έπρεπε ο Μητσοτάκης να βάλει έναν Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, έναν άνθρωπο που ξέρει το θέμα, αλλά και που έχει δοκιμαστεί στην παραγωγή πολιτικής. Γιατί πράγματι η αγροτιά, αλλά ο αγροτικής ανάπτυξης είναι και οι ψαράδες, είναι και η χθιερά και τα αλλιεύματα, μπορούν να τονώσουν την ελληνική οικονομία, όχι όμως μόνο αυτό, να δώσουν και την ασφάλεια, και την επάρκεια τροφίμων, γιατί και αυτό είναι ένα ζήτημα εθνικής ασφάλειας. Δεν πάση περιπτώσει, να κάνω μια παρατήρηση μόνον, ότι η Κύπρος αυτό το διάστημα μετά τον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς αναδεικνύεται στο πιο σημαντικό σημείο για τη Δύση. Αυτή τη στιγμή και στην αεροπορική βάση Ανδρέας Παπανδρέου, αλλά και στα λιμάνια ή και στα ανοιχτά των ακτών της Κυπριακής Δημοκρατίας της Κύπρου, είναι στο όλος του ΝΑΤΟ. Πόσο σημαντικό είναι λοιπόν, σκεφτείτε να ήταν ελεύθερη η Κύπρος, να μην είχε τους Τούρκους ως δύναμη κατοχής στο 40% του νησιού, τι τεράστια γεωπολιτική αξία έχει αν ήταν και στο σύνολό της ελεύθερη, και πώς μπορούσε αυτό να το εξαργυρώσει με μια σειρά από πολιτικές, και να είναι η Κύπρος όντως το παγκόσμιο επίκεντρο, ή τέλος πάντων το επίκεντρο της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής. Είχαμε χθες στο Δουβλίνο, σήμερα μάλλον τη νύχτα, είχαμε κάποια επεισόδια. Δηλαδή μαχαίρωσε κάποιος τύπος 3 παιδιά σε ένα σχολείο χθες. Κυκλοφόρησαν φήμες ότι το έκανε ξένος μετανάστης, και βγήκαν ακροδεξιοί και άνθρωποι οι οποίοι είναι αντίθετοι στο μεταναστευτικό, βγήκαν και έκαναν ήταν μια εφιαλτική νύχτα για το Δουβλίνο. Προσέξτε, τελικώς αποδείχθηκε ότι ο δράστης ήταν Ιρλανδός και ότι τον αφόπλησε ένας ξένος, ένας Βραζιλιάνος. Τι θέλω να πω? Η ισοπαίδωση, το τσουβάλιασμα δεν κάνει καλό. Το να εκφράζουμε τις ανησυχίες μας για το φαινόμενο της μετανάστευσης, νομίζω ότι είναι όχι σωστό, είναι και επιβεβλημένο. Πού θα πάει αυτή η δουλειά? Από εκεί και μετά όμως δεν βαράμε το σαμάρι, το γάιδαρο πρέπει να βαρέσουμε. Ο γάιδαρος είναι οι κυβερνήσεις οι οποίες δεν εφαρμόζουν σωστή μεταναστευτική πολιτική, και έχουμε τα προβλήματα που έχουμε, με δεδομένο ότι έχουμε και προειδοποιήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι οι μοναχικοί λύκοι, αυτοί που θεωρούν ότι όλος ο κόσμος αδικεί τους μουσουλμάνους και το Ισλάμ και όλα αυτά, ότι κάποια στιγμή ένας άνθρωπος, χωρίς να έχει καμία διασύνδεση με κανένα, μπορεί να τιναχτεί στον αέρα και να πάρει μαζί του και πόσους ανθρώπους. Άρα χρειάζεται όντως προσοχή. Το μεταναστευτικό είναι ένα τεράστιο ζήτημα.
η Ελλάδα έχει κάνει όχι λάθη, και τώρα αποδεικνύεται, τώρα εγώ δεν θέλω να κατέβουμε στα εσωτερικά, τώρα αποδεικνύεται ποια ήταν η πραγματική πολιτική υπόσταση, ποιο ήταν το πολιτικό βάρος κάποιων ανθρώπων, οι οποίοι άνοιξαν τα σύνορα το 2015 και έγινε αυτό που έγινε. Και αυτά που συμβαίνουν στις ευρωπαϊκές χώρες, ιδιαίτερα στην Ολλανδία το τελευταίο, τώρα εντάξει, πρέπει να το ξαναπώ, προειδοποιήσαμε, όπως προειδοποιήσαμε για την καταστροφή της γερμανικής οικονομίας με την πολιτική που ασκείται ή τέλος πάντων με αυτό που γίνεται στην Ουκρανία. Να δείτε τώρα τι θα γίνει και αν γίνει στη Γερμανία, το κύμα θα μας πάρει και εμάς κάποια στιγμή, με δεδομένο ότι η Γερμανία είναι και η οικονομική ατμομηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε 3 μέρες έχουμε τα 45 γενέθλια του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν. Θα κάνουμε ειδική αναφορά για εκείνο, αλλά θα κάνουμε εισαγωγή στο απόψινό μας δελτίο με το κουρδικό. Τι είναι το κουρδικό? Γιατί δεν γνωρίζουμε στην Ελλάδα τι είναι το κουρδικό, και να σας πω την αλήθεια ότι παρότι μίλησα με ανθρώπους, με χιλιάδες ανθρώπους στην Τουρκία και από εδώ και από όλες τις πλευρές, παρότι διάβασα δεκάδες βιβλία και χιλιάδες άρθρα για το κουρδικό, όταν μετέφρασα το βιβλίο του Μοράτ Καραγιλάν «Η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν», πρόσθεσα 50% στις γνώσεις που είχα τόσα χρόνια ασχολούμενος με το κουρδικό. Το εκδώσαμε, όπως είπαμε, πριν από 10 χρόνια νομίζω, με κυβέρνηση Σαμαρά. Να κάνω μια μικρή αναφορά σε αυτό. Πήρα την άδεια από τον συγγραφέα ως εκδοτικός οίκος, το μεταφράσαμε, το εξέδωσα, το εκδώσαμε και τελικώς αποφασίσαμε να το παρουσιάσουμε στο Πολεμικό Μουσείο. Στείλαμε το βιβλίο, τον τίτλο του βιβλίου και το βιβλίο, ζητήσαμε άδεια, μας έδωσε άδεια το Πολεμικό Μουσείο, πληρώσαμε και θεώρησα σωστό να βάλουμε στο τραπέζι των παρουσιαστών όλες τις τάσεις. Τότε ο Φαΐλος ήταν καλά με το Σαμαρά, είπα τη Νέα Δημοκρατία την εκπροσωπήσει ο Φαΐλος, τον ΣΥΡΙΖΑ τότε αξιωματική αντιπολίτευση ο κύριος Αϊφαντής, διπλωματικός σύμβουλος του Τσίπρα. Από το στρατό ήταν ο αείμνηστος Ευστάθιος Στρατάκος, ο οποίος όταν πέρασε τη Σχολή Εθνικής Άμυνας στην Αγγλία είχε κάνει πτυχιακή το κουρδικό και μάλιστα εξανέστη, ήταν ένας πρέσβης Τούρκος που περνούσε και αυτό σχολή στην Αγγλία, έκανε μια καταπληκτική πτυχιακή, με ρώτησε μάλιστα πράγματα, τον βοήθησα και μπήκε, από τότε είναι και στη βιβλιοθήκη, για να δούμε ότι τελικά δεν θα έρθει μόνη της ποτέ η λύση. Πρέπει όλοι να βάζουμε το λιθαράκι μας σε όποιο θέμα θεωρούμε ότι ωφελεί και προσφέρει στα εθνικά μας συμφέροντα και στα εθνικά μας δίκαια. Μετά είχαμε έναν πρέσβη, τον κύριο Ελευθέριο Καραγιάννη, τότε ήταν διπλωματικός σύμβουλος του Πάνου Παναγιωτόπουλου, του Υπουργού Άμυνας, και νομίζω και ένας ακαδημαϊκός, δεν θυμάμαι τώρα. Ήρθε η μέρα να παρουσιάσουμε, στείλαμε προσκλήσεις, έγιναν δημοσιεύματα, ήρθε η μέρα να παρουσιάσουμε, στις 12 η ώρα μας στέλνω τα παιδιά, τα κορίτσια από τον εκδοτικό οίκο να πάνε στο Πολεμικό Μουσείο, κλειστό το Πολεμικό Μουσείο, παίρνω τηλέφωνο, δεν απαντάει κανείς. Μα πώς είναι δυνατόν να κλείνει το Πολεμικό Μουσείο? Και σε λίγο με παίρνει καταρχάς ο κύριος Καραγιάννης και μου είπε ότι δεν μπορώ να έρθω γιατί ξέρεις, επειδή είμαι στον Υπουργό, να μην παρεξηγηθούμε. Με πήρε και ο Παναγιωτόπουλος, μου είπε ξέρεις Σάβα, ζητώ συγγνώμη, αλλά δεν μπορεί να έρθει γιατί να μην έχουμε πρόβλημα. Μετά από λίγο μου είπε πάλι ο Παναγιωτόπουλος ότι δεν ξέρεις, υπάρχουν κάποια προβλήματα με το Πολεμικό Μουσείο, προσπαθούμε να τα λύσουμε. Και παίρνει τηλέφωνο ο Γενικός Γραμματέας
του Υπουργείου Εξωτερικών, ο κύριος Κασκαρέλης τότε, τώρα είναι στο Νιάρχος, να τον χαίρονται εκεί στο Νιάρχος, παίρνει τηλέφωνο και λέει στη διευθύντρια των εκδόσεων, λέει, κοιτάξτε, δεν μπορείτε να παρουσιάσετε εκεί το βιβλίο, σας έχουμε κλείσει, εμείς πληρώσαμε το Υπουργείο Εξωτερικών στο Hilton μία αίθουσα, να πάτε να το παρουσιάσετε εκεί. Μα είπε η κοπέλα, πώς να το παρουσιάσουμε εκεί? Σε 3 ώρες έχουμε παρουσίαση. Πότε να ειδοποιήσουμε τους ανθρώπους? Το έχουν διαβάσει εφημερίδες. Μα δεν πειράζει, λέει, θα βάλετε, λέει, κάποιους ανθρώπους εκεί, θα τους παίρνουν, θα τους ειδοποιούν να πηγαίνουν στο Hilton. Τελικώς ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Αβραμόπουλος, πήρε σε έναν φίλο που ήξερε ότι με γνωρίζει, πες του, Σάβα, σε παρακαλώ, να δεν γίνεται, διότι έχω προβλήματα με τους Τούρκους, με τους Αμερικανούς. Έφτασε το θέμα στον Αντώνη Σαμαρά, πρωθυπουργό τότε, και είπε, Αντώνη Σαμαράς, ποιος το παρουσιάζει? Λέει, είναι βιβλίο που μετέφρασε ο Σάβας. Και τι συμβαίνει? Λέει, αντιδρούν οι Τούρκοι και οι Αμερικανοί. Δεν θέλουν να παρουσιαστεί ένα βιβλίο. Δεν έκαιγε μόνο ο Χίτλερ βιβλία. Πώς δεν μας είπαν να το κάψουμε? Οι Τούρκοι και οι φίλοι τους, οι Αμερικανοί. Και τώρα καταλαβαίνουν τα λάθη που έκαναν τόσα χρόνια οι Αμερικανοί. Περιμένετε, σας έχω και μετά. Δεν έχουν τελειώσει τα βάσανα της Αμερικής με την Τουρκία. Παρέδωσαν τον Αουσαλάν, ήταν ένα κέριο λάθος σε ό,τι έχει ακολουθήσει σε σχέση πάντα με τις αμερικανοτουρκικές σχέσεις. Τους κάνανε μάγκες και εμείς τους κάναμε μάγκες με την παράδοση του Αουσαλάν και τώρα τα πληρώνουν. Τα πληρώνουμε κι εμείς. Εν πάση περιπτώσει, εγώ είπα ότι δεν πρόκειται να πάμε στο Hilton, θα μείνουμε εκεί εμείς ως εκδοτικός οίκος, αν δεν ανοίξουν θα έρθει ο κόσμος και αν έρθουν και τηλεοράσεις, εγώ θα κάνω δηλώσεις και θα πω ό,τι ακριβώς συνέβη. Ο κύριος Κασκαρέλης, εξ όσων γνωρίζω και πληροφορήθηκα, μίλησε με άθλιο τρόπο και για τον ομιλούντα και για όλους όσους εμπλέκονταν σε αυτή την υπόθεση, με άθλιο τρόπο. Κανονικά θα έπρεπε να τον έχουν ξυλώσει από εκεί που είναι, γιατί μίλησε στους Τούρκους, δηλαδή δικαιολογόνταν σαν κατίνα και θεώρησε σωστό να μιλήσει με άσχημο τρόπο, θα έλεγα και μηνύσιμο, εναντίον και του ΕΜΟΥ αλλά και των ανθρώπων που ήταν σε αυτή την υπόθεση. Όπως σας είπα, προσπάθησα να είναι μια αντιπροσωπευτική ομάδα, δηλαδή από το στρατό, από τη διπλωματία, από την δεξιά, από την αριστερά, για να έχουμε μια άποψη ισορροπημένη. Τι είναι αυτό το πράγμα, τι είναι το κουρδικό ζήτημα? Δεν πήγαμε να κάνουμε κανένα έγκλημα, βιβλίο πήγαμε να παρουσιάσουμε. Και ο κύριος Κασκαρέλης θεώρησε σωστό να μας κακολογήσει στους Τούρκους, τον Τούρκο πρέσβη, και από ό,τι ξέρω και ο Νταβούτογλου μίλησε τότε για το θέμα. Ήθελαν να μας εκτουρκίσουν, δηλαδή, να μας κάνουν Τούρκους. Και τον πήρε τον Νιάρχος, τον κύριο Κασκαρέλη, αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος ατίμωσε το ελληνικό διπλωματικό σώμα. Και επαναλαμβάνω, ξέρω τι σας λέω. Ξέρω τι σας λέω. Εν πάση περιπτώσει, ο Σαμαράς είπε, δεν θα κάνουν οι Τούρκοι ό,τι θέλουν στην Ελλάδα. Το βιβλίο θα παρουσιαστεί κανονικά, επειδή είχα και μια γνωριμία με τον Σαμαρά. Ο Σάββας είναι, τον Σάββα τον εμπιστεύουμε να παρουσιαστεί το βιβλίο, και παρουσιάστηκε. Πάμε με αυτό το βιβλίο, επαναλαμβάνω, η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν του Μουράτ Καραγιλάν, συμπλήρωσα τις γνώσεις μου κατά 50% για το κουρδικό. Πάμε πολύ γρήγορα, μέχρι τις 27 κάνουμε μικρά αφιερώματα. Γιατί? Το κουρδικό είναι ένα κέριο ζήτημα. Είναι ένα κέριο ζήτημα για την ασφάλεια του Ισραήλ. Χωρίς το κουρδικό, το Ισραήλ κάποια στιγμή μπορεί τώρα να το προστατεύουν διάφοροι και οι Αμερικανοί, κάποια στιγμή μπορεί να ευθυγραμμιστούν τα άστρα, να το βγάλουν από τη μέση. Είναι κέριο ζήτημα το κουρδικό για την ασφάλεια και της Συρίας και του Ιράκ. Η Τουρκία θα τα φάει τα μισά αυτά τα κράτη, εάν δεν ιδρυθεί κουρδικό κράτος. Είναι κέριο ζήτημα για τους Αρμένιους. Ήδη δηλαδή ξέρουμε τι γίνεται με τους Αρμένιους, έτσι. Πάνε να τους φάνε, δεν θα τους αφήσουν ούτε ένα μέτρο γης. Θα φάνε ολόκληρη την Αρμενία. Και δεν τα βγάζουμε από το κεφάλι μας αυτό, ούτε από την κοιλιά μας. Ο Αλίεφ, λέει, ονομάσει μια μεγάλη περιοχή της Αρμενίας ως Δυτικό Αζερβαϊτζάν. Δεν αναγνωρίζει, δεν υπάρχει Αρμενία, λέει. Αυτά ήταν αζερικά εδάφη.
Και φυσικά είναι τεράστιο ζήτημα και για τη Βουλγαρία, η οποία έχει μια πολύ μεγαλύτερη τουρκική και μουσουλμανική μειονότητα στο έδαφος της και μείζον ζήτημα για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Επειδή στην περιοχή μας αυτός ο λεγόμενος πολυπολικός κόσμος υπάρχει πιθανότητα να δημιουργηθούν διάφοροι πόλοι, όπως ήταν παλιά οι αυτοκρατορίες, υπάρχει κίνδυνος, εάν δεν δημιουργηθεί, δεν λέω ένα ενιαίο το Μεγάλο Κουρδιστάν, εάν δεν δημιουργηθούν στα 4 κράτη που φιλοξενούν, όχι που φιλοξενούν, που έχουν καταλάβει το Κουρδιστάν, τη γεωγραφική περιοχή του Κουρδιστάν, αν δεν δημιουργηθούν 4 αυτόνομα κράτη, τότε η Τουρκία υπάρχουν πιθανότητες. Αυτό είναι το όραμά της. Τα έχουμε πει προχτές. Παντουρκισμός, παντουρανισμός, πανισλαμισμός και νεοοθωμανισμός. Υπάρχει πιθανότητα ένας από τους πόλους του νέου παγκόσμιου συστήματος να είναι η Τουρκία. Και όσες χώρες είναι γύρω από αυτόν τον πόλο, εκ των πραγμάτων θα δορυφοροποιηθούν. Η μοναδική περίπτωση να μην γίνει αυτό είναι να αναδειχθεί το κουρδικό, να αποκτήσουν δικαιώματα στις 4 χώρες που έχουν καταλάβει τα εδάφη του Κουρδιστάν και τότε θα βρούμε μια άλλη ισορροπία. Λοιπόν, πολύ γρήγορα να δω πού βρισκόμαστε για να δω πόσο χρόνο θα δώσουμε στο θέμα. Δεν έχουμε χρόνο, θα δώσουμε άλλα 10-15 λεπτά, αξίζει τον κόπο. Είναι ένας αρχαίος λαός στην περιοχή, αυτόχθονος λαός, ενώ οι Τούρκοι ήρθαν, όπως είπαμε, τον 11ο αιώνα στην περιοχή. Αυτοί είναι εδώ από το 2-3 π.Χ. Είναι οι Μύδοι. Χρυσοφόρων Μύδων εστόρεσαν δύναμην. Θυμάστε, έτσι. Είναι λοιπόν οι Μύδοι. Ο δε Ξενοφώντας στην Κύρο Ανάβαση και στην Κάθοδο των Τυρίων τους αναφέρει ως καρδούχους. Και μάλιστα από τότε λέει ότι ήταν δεινοί πολεμιστές. Κάποια στιγμή θα κάνω μια αναφορά και για τον Ξενοφώντα. Καταπληκτική ήταν και αυτή, ειδικά η κάθοδός του στο θάλατα. Αυτοί λοιπόν ζούσαν διαχρονικά, επειδή για να κατανοήσει κανείς την πορεία τους στο χρόνο θα πρέπει να δει σε ποιες περιοχές ζούσαν. Ζούσαν κυρίως σε ορεινές περιοχές και το γεγονός ότι συνόρευαν πάντα με αυτοκρατορίες, Σασανίδες, Ιρανοί, Άραβες, Οθωμανοί, δεν μπόρεσαν ποτέ να κάνουν ενιαίο κράτος. Είχαν κρατήδια δικά τους. Έβγαλαν μέχρι και νομίσματα, εννοώ στη νεότερη, μετά το 1000 μετά Χριστόν. Αλλά κράτος δικό τους ενιαίο δεν μπόρεσαν να κάνουν. Όμως είχαν ένα ιδιότυπο σύστημα κοινωνικής διάρθρωσης. Είχαν τις λεγόμενες ασιρέτ. Ασιρέτ είναι οι φυλές. Φύλαρχος, 1, 2, 3, 10, 20 χωριά που είχαν έναν ηγέτη. Ήταν, ας πω τη λέξη, κάτι σαν πριγκιπάτα. Αυτόνομες κοινωνίες με τη δικιά τους διάρθρωση, τους δικούς τους νόμους και δεν υποτάχθηκαν ποτέ, ιδιαίτερα μετά την επικράτηση των Σελτζούκων και των Οθωμανών στην περιοχή. Ποτέ. Ήταν πάντα αυτόνομοι, δεν στρατεύονταν, δεν πήγαιναν στον Οθωμανικό στρατό. Ποτέ. Και άρχισαν να ανησυχούν με τους Κούρδους, να ανησυχεί ο Αβδουλχαμίτ, ο οποίος τι έκανε? Δημιούργησε τα Ισλαμικά τάγματα, τα συντάγματα Χαμιδιέ, δηλαδή πρώτον από τις φυλές αυτές των Κούρδων έπαιρνε τους πρωτότοκους ή τα παιδιά τα οποία αν έμεναν στη φυλή θα ήταν ένας κίνδυνος για την υψηλή πύλη, τους έπαιρνε και τους σπούδασε στην Κωνσταντινούπολη και μετά τους έδινε θέσεις μακριά από το Κουρδιστάν. Και έτσι προσπαθούσε να κάνει έναν ιδιότυπο εκφυλισμό. Να πούμε ότι ο Σελαχαντίν ή Σαλαντίνος που απελευθέρωσε τον Ιερουσαλήμ από τους Σταυροφόρους ήταν Κούρδος. Άλλη ιστορία αυτή. Να πάμε λίγο στα τωρινά. Ο Αβδουλχαμίτ λοιπόν έκανε τα συντάγματα Χαμιδιέ, για πρώτη φορά έδωσε όπλα και ενός είδους εξουσία στους φυλάρχους και με αυτά τα συντάγματα επιχείρησε να εξοντώσει όσους αποτελούσαν απειλή
για την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δηλαδή τους Αρμένιους, τους Ασσύριους και τους ίδιους τους Κούρδους, τους φιλάρχους που δεν δέχθηκαν να συγκροτήσουν συντάγματα χαμιδιέ. Και είναι αλήθεια ότι από τα τέλη του 19ου αιώνα συμμετείχαν οι Κούρδοι σε εξοντώσεις και σφαγές και Αρμενίων και Ασσυρίων και Κούρδων και Αλεβιτών και Σουνιτών. Φτάνουμε λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη αρχή να τους ιδιοποιηθούν, αλλά όπως αντιλαμβάνεσαι, οι άνθρωποι μιλούσαν μόνο κουρδικά, δεν είχαν τα δικά, πήγαιναν σχολεία, δεν υπήρχε σχολεία, δεν υπήρχε τίποτα. Φτάνουμε λοιπόν στο 1923. 1923 ιδρύεται επειδή λέγονται διάφορα για τους Τσέτες. Τσέτες οι Τούρκοι έλεγαν και τους Έλληνες αντάρτες. Τσέτες σημαίνει αντάρτες. Οι Τούρκοι άτακτοι αντάρτες που επιτέθηκαν στους Έλληνες ήταν και Τσερκέζοι που ήταν συνήθως φιλικοί προς τους Έλληνες και Κούρδοι και Τούρκοι και υπήρχαν πολλές φυλές. Όπου κατοικούσαν όμως στον Πόντο αλλά και ιδιαίτερα στη Σμύρνη και τα λοιπά, δεν υπήρχαν Κούρδοι για να μας φάξουν οι Κούρδοι που λένε κάποιοι οι Κούρδοι μας έσφαξαν, που και έτσι να είναι και οι Γερμανοί μας έσφαξαν και τώρα είμαστε σύμμαχοι. Τι σχέση έχει αυτό? Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι μια προπαγάνδα των Τούρκων και όσους δεν θέλουν η Ελλάδα να έχει καλή σχέση με τους Κούρδους και μας πετάνε συνέχεια όλη αυτή την παραμύθα. Δεν είναι έτσι. Μπορεί κάποιοι Κούρδοι να συμμετείχαν. Δεν είναι σωστό οι Κούρδοι μας έσφαξαν. Οι Τούρκοι μας έσφαξαν. Εντάξει, δηλαδή το τουρκικό κράτος και πολλές φορές και ο τουρκικός λαός συμμετείχε σε αυτή την ιστορία. Φτάνουμε λοιπόν το 1923 στην ίδρυση του τουρκικού κράτους. Δεν συμμετείχαν οι Κούρδοι ούτε στα Δαρδανέλια, γιατί έχω δει τους καταλόγους, οι ίδιοι εθνικιστές οι Τούρκοι τα δίνουν. Ελάχιστοι Κούρδοι είναι νεκροί. Εκεί είχαν πόσους 100.000 νεκρούς είχαν οι Τούρκοι. Δεν πολέμησαν λοιπόν, γιατί δεν πήγαιναν στο στρατό. Τα είπαμε αυτά. Επίσης και δεν πολέμησαν και εναντίον των Ελλήνων στη Μικρασιατική καταστροφή. Εκεί είχαμε άλλα. Πάμε λοιπόν στο 1923. Ιδρύεται το τουρκικό κράτος. Το έχουμε ξαναπεί σε μια εκπομπή αυτό, αλλά τώρα θα το συγκεκριμενοποιήσουμε για το κουρδικό. Γίνεται το κουρδικό ένα πρόβλημα για την Τουρκία, το ξέρει ο Μουσταφά Κεμάλ, το ξέρουν όμως και οι Άγγλοι. Με τη συνθήκη της Λοζάνης ορίστηκαν όλα τα σύνορα της Τουρκίας πλην των σύνορων με το βασίλειο της Βαγδάτης, του Ιράκ, που τότε ήταν προτεκτοράτο της Αγγλίας. Γιατί ο Μουσταφά Κεμάλ διεκδικούσε το Κερκούκ και τη Μοσούλη, που ήταν τα πλούσια σε πετρέλαια. Εκεί λοιπόν οι Άγγλοι το 1924, ένα χρόνο μετά την υπογραφή της συνθήκης της Λοζάνης, εξοπλίζουν τους Νεστοριανούς Ασσύριους που κατοικούν στη σημερινή Μεθόριο, στο Χακιάρι δηλαδή, και όχι μόνο, και στον Τόχο, σε αυτές τις περιοχές, τους εξοπλίζουν και τους πείθουν να εξεγερθούν εναντίον των Οθωμανών. Όντως εξεγείρονται, σημαδεμένοι τράπολα όλοι αυτοί, εξεγείρονται, τρέχει ο Οθωμανικός στρατός, ο τουρκικός στρατός, ο κεμαλικός, έχω όλα τα σχέδια επιχειρήσεων, δηλαδή τα δίνουν και οι Τούρκοι στη δημοσιότητα, είδα τι ακριβώς έκαναν. Πνίγεται στο αίμα η εξέγερση των Νεστοριανών, 20.000 νεκροί, και ο Μουσταφά Κεμάλ, επειδή το καθάρισε το έργο τότε, δεν πείθεται να υπογράψει τη συμφωνία οριοθέτησης και να εκχωρήσει, να δώσει δηλαδή το Κερκούκ και τη Μοσούλη στους Άγγλους. Και αμέσως μετά, την επόμενη χρονιά, 1925, έχουμε την εξέγερση του Κούρδου ηγέτη Σεϊχ Σαΐντ, ο οποίος συνεννοείται με άλλους φιλάρχους σε 8-9 νομούς, τους απελευθερώνουν, που δεν υπήρχε και διοίκηση του τουρκικού κράτους. Θα σας πω γι' αυτό μετά, σε αυτούς τους νομούς. Πάντως εκδιώκουν στρατοχωροφυλακή και απελευθερώνουν τις περιοχές τους. Πάλι με δάκτυλο των Άγγλων. Οι Άγγλοι το έκαναν. Τρέχει στον πόλεμο, έχω και αυτά τα επιχειρησιακά σχέδια. Ο ίδιος ο Μουσταφά Κεμάλ, πρόεδρος της Δημοκρατίας, είναι παρόν. Τελικά καταπνίγεται και αυτή η εξέγερση του Σεϊχ Σαΐντ, τους κρεμάει όλους τους ηγέτες της εξέγερσης και μάλιστα δεν είναι γνωστό μέχρι σήμερα πού είναι ο τάφος του Σεϊχ Σαΐντ, για να μην γίνει τόπος προσκυνήματος.
οι Άγγλοι ήταν μανούλες σε αυτά τα πράγματα. Τα φυλακισμένα μνήματα και όλα αυτά. Τέλος πάντων, και οι Κεμαλικοί. Πάμε λοιπόν στην επόμενη μέρα. Εκεί λοιπόν οι Άγγλοι έχουν πείσει τον Μουσταφά Κεμάλ ότι θα έχει ένα μόνιμο πρόβλημα με τους Κούρδους αν δεν θέλει λοιπόν να είναι ένας παράγοντας συνεχούς αποσταθεροποιήσεως της νέας Τουρκίας, να υπογράψει τη Συμφωνιούλα. Και το 1926 υπογράφει τη Συμφωνία της Άγκυρας και οριοθετούνται τα σύνορα Τουρκίας-Ιράκ, που είναι αυτά που βλέπουμε σήμερα. Εκχωρεί φυσικά το Κερκούκ και τη Μοσούλη στους Άγγλους και γι' αυτό τον κατηγορεί το πολιτικό Ισλάμ και τα σειράκια του Ερντογάν. Μην βλέπετε, ο Ερντογάν δεν μπορεί να τα βάλει με τον Κεμάλ, αλλά βάζει τους δικούς του και τον κατηγορούν ως προδότη. Γιατί δεν εκπλήρωσε τον εθνικό όρκο και ειδικά γιατί εκχώρησε το Κερκούκ και τη Μοσούλη, γιατί κατήργησε το Χαλιφάτο, τον θεωρούν πράκτορα των Δυτικών που ήθελε να αποϊσλαμοποιήσει την Τουρκία. Κατήργησε το Χαλιφάτο, κατήργησε τα Ισλαμικά τάγματα και όλα αυτά. Το 25, αμέσως μετά την εξέγερση, το έχουμε πει κάποια στιγμή εδώ πριν από κανένα μήνα, στέλνει έναν βουλευτή σε όλους τους κουρδικούς νομούς να κάνει έρευνα και να γυρίσει, να κάνει μια έκθεση τι ακριβώς είναι το κουρδικό ζήτημα. Όντως γυρνάει, δίνει την έκθεσή του ο βουλευτής. Θέλω να το εκδώσω αυτό, το έχω μεταφράσει και βγαίνει, δίνεται η έκθεσή του στη Βουλή και τελικώς συντάσσεται ένα μυστικό διάταγμα για τον τρόπο με τον οποίο το τουρκικό κράτος θα αφομοιώσει τους Κούρδους, που και τότε ήταν το 1/3, το 1/4 της Τουρκίας. Μιλάμε για ένα καθαρά ναζιστικής εμπνεύσεως κείμενο, τι θα κάνουν στους ανθρώπους. Αυτό το έκαναν και συνεχίζουν να το κάνουν. Είδα προχθές ένα βίντεο, παίρνουν τα παιδιά από ηλικία 5-6 χρονών σε κλειστά σχολεία από τις οικογένειές τους, για να μην μιλάνε συνέχεια κουρδικά με τους γονείς τους, θα μιλούν μόνο τουρκικά, απαγορεύουν να μιλούν μεταξύ τους κουρδικά, μιλάνε μόνο τουρκικά. Τι ευτυχής να λες ότι είσαι Τούρκος και τα λοιπά, όλο με την τουρκική σημαία, τους κάνουν γέννησαρους δηλαδή. Συνεχίζονται κάποιες άλλες εξεγέρσεις στο Άγρι, στο Ντερσίμ και εκεί που έγινε το Τούντζελι που είπαμε προχθές. Έρχεται ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, ακολουθεί μία περίοδος που μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν κάποιες κινήσεις και ανησυχίες, αλλά δεν είναι σε τέτοιο βαθμό που να προβληματίζουν την Άγκυρα και τους Κεμαλικούς. Μέχρι που φτάνουμε στη δεκαετία του 70. Η δεκαετία του 70 είναι η δεκαετία των φοιτητών. Η δεκαετία του 70 έχουμε το Μάη του 68, τη δεκαετία του 60, που ο Μάης του 68, ο αέρας του Μάη του 68 φυσάει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, φυσάει και στην Τουρκία. Εκεί λοιπόν ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν, τότε φοιτητής στη Σχολή Πολιτικής Επιστήμης της Άγκυρας, αφού είχε πάει πρώτα στην νομική της Κωνσταντινούπολης, μετά γύρισε στην Άγκυρα, είχε κι άλλους συντοπίτες του Κούρδους και αποφασίζουν να ιδρύσουν το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν. Αριστερής εμπνεύσεως, στην ίδρυσή του ήταν μάλιστα και μαρξιστικό-λενινιστικό, και τότε 6 ή 7 άτομα, θα τα πούμε αυτά την ημέρα της ίδρυσης, ιδρύουν στο χωριό Φις, στην επαρχία Λίτζε του Ντιαρμπακύρ, ιδρύουν το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το ΠΚΚ. Και στη συνέχεια έρχεται η Χούντα του Ευρέν, 12 Σεπτεμβρίου του 1980. Θα κάνουμε αναφορά και για αυτήν κάποια στιγμή, γιατί έγινε η Χούντα. Η Χούντα έγινε για να επιστρέψει η Ελλάδα στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Γι' αυτό έγινε η Χούντα στην Τουρκία. Δεν υπήρχε κανένας κομμουνιστικός κίνδυνος, όπως δεν υπήρχε κομμουνιστικός κίνδυνος το 1967 με την ελληνική Χούντα. Η Χούντα η ελληνική έγινε για να φτάσουμε με 1-2 στάδια, μετά από 1-2 στάδια να φτάσουμε στην εισβολή της Τουρκίας. Εδώ λοιπόν, επειδή ο Καραμανλής έβγαλε την Ελλάδα από το ΝΑΤΟ, μεγάλο λάθος, εγκληματικό,
έπρεπε η Ελλάδα να επιστρέψει από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ, να επιστρέψει. Δεν το δέχονταν οι Τούρκοι και έφεραν έναν αμερικανοκίνητο στρατηγό, τον Ευρέν, ο οποίος είχαμε τότε τη συμφωνία Ρότζερς και ξαναγυρίσαμε στο ΝΑΤΟ. Εκεί λοιπόν, επειδή κυνηγούν τους Κούρδους που γίνονται ενοχλητικοί, φεύγουν στην Συρία. Στη Συρία είναι τότε ο Μπασάρ Αλ-Άσαντ, μια τεράστια πολιτική φυσιογνωμία. Θυμάμαι, συναντήθηκαν με τον Μπιλ Κλίντον στην Ελβετία. Δεν δέχθηκε ο Άσαντ να καθίσουν σε καρέκλα και να φωτογραφηθούν. Όρθιοι, ο καθένας ήταν σε ένα αναλόγιο, ο Κλίντον και ο Άσαντ, και θυμάμαι το δέος με το οποίο έβλεπε ο Κλίντον τον Άσαντ. Σοβαρός, αμίλητος, άκουγε τον Άσαντ, τον Κλίντον, στη συνέχεια μίλησε βλοσιρός και ο ίδιος. Αυτοί είναι οι ηγέτες. Όχι οι δικοί μας οι χαχαμίκοι που πηγαίνουν και αγκαλιάζονται και φιλιούνται με αυτούς που κατέχουν την Κύπρο και με αυτούς που απειλούν την Ελλάδα και ξέρουμε τα σχέδιά τους για την Ελλάδα. Έτσι πρέπει να είναι οι ηγέτες. Και δεν τον παρουσιάζω ως ηγέτη πρότυπο για όλα. Ήταν αυταρχικός. Το 1982 που η μουσουλμανική αδερφότητα θέλησε να κάνει κάτι, είχε 10-15 χιλιάδες νεκρούς, τους πάτησε με τα άρματα. Ασφαλώς δεν τα εγκρίνω αυτά. Αλλά εν πάση περιπτώσει ο καθένας κρίνεται και στην χρονική συγκυρία που κυβερνά και στον τόπο που κυβερνά. Εκεί λοιπόν πραγματικά ήταν μια τεράστια φυσιογνωμία. Φιλοξενεί λοιπόν τους Κούρδους εκεί και γιατί είχε την έγκριση της Μόσχας, γι' αυτό, αλλά και γιατί ο ίδιος, όπως και ο Σαντάμ Χουσέιν, ήθελαν να υπάρχει το κουρδικό, ένα αγκάθι στο πόδια της Τουρκίας, ένα στο αριστερό πόδι το Άσαντ, το δεύτερο στο δεξί πόδι με τον Σαντάμ Χουσέιν. Γιατί τότε η Τουρκία άρχισε να κάνει το σύμπλεγμα φραγμάτων της Ανατολίας, με τα οποία θα μπορούσε να κατακρατήσει τα νερά του Τίγρη και του Εφράτη. Και αυτές οι δύο χώρες, άμα τους κόψεις τα νερά για ένα μήνα, τετέλεστε. Και ήθελαν να έχουν ένα τέτοιο μέσο πίεσης. Αυτό χρησιμοποίησε ο Άσαντ και σταδιακά άρχισε το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα να γίνεται ένα σοβαρό πρόβλημα για την Τουρκία. Και στην αυριανή μας εκπομπή θα κάνουμε αναφορά, αφού έφτασε και έγινε ένα σοβαρό πρόβλημα, θα κάνουμε αναφορά και στην έναρξη των σχέσεων της Ελλάδας με το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα. Λοιπόν, αυτά για το κουρδικό. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα, επαναλαμβάνω, και πρέπει να το βλέπουμε με καθαρά μάτια, χωρίς παροπίδες, ούτε επειδή είναι φίλοι μας, ούτε επειδή είναι εχθροί μας. Να βλέπουμε και με επί τη βάση των αρχών που υπηρετούμε και ως άτομα και ως χώρα, αλλά και επί τη βάση του εθνικού συμφέροντος. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Υμφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Μεγάλη μέρα κατά την άποψή μου, γιατί τελικώς ο Νετανιάχου και οι σκληροπυρηνικοί υπέκυψαν, και θα δούμε παρακάτω για ποιους λόγους υπέκυψαν. Έχουμε τη συμφωνία, την υλοποίηση της συμφωνίας από το πρωί της Παρασκευής, σήμερα δηλαδή, χθες. Ναι, σήμερα, από το πρωί της Παρασκευής. Μήπως είπα στην αρχή Σάββατο? Άμα είπα Σάββατο, ζητώ συγγνώμη. Αλλά ξέρετε, μέσα στα σελιές, στα χωράφια τόσες μέρες, σηκώνουμε τα τελάρα, ανέβα, κατέβα. Έχουμε χαμλαέψει που λέμε στα ποντιακά, δεν γίνεται. Τέλος πάντων,
Από το πρωί λοιπόν της Παρασκευής ισχύει η εκεχηρία. Στις 4 η ώρα απελευθέρωσαν 13 Ισραηλινούς, τους έδωσαν στον Ερυθρό Σταυρό και πέρασαν στην Αίγυπτο, και την ίδια στιγμή απελευθέρωσαν και 12 Ταϊλανδούς, άσχετα με ανταλλάγματα, χωρίς να ζητήσουν ανταλλάγματα μάλλον. 13 Ισραηλινούς απελευθέρωσαν η Χαμάς και τριπλάσιους, 3-13-39 Παλαιστίνιους που κατηγορούνται για τρομοκρατική δράση, πετούσαν πέτρες, λέει. Τους απελευθέρωσαν και οι Ισραηλινοί. Λέγεται, έχουμε δηλώσεις, η Χαμάς λέει ότι εμείς διατηρούμε τις δυνάμεις μας, τα τούνελ μας, παρότι κατέστρεψαν ορισμένα Ισραηλινοί, οι σύραγγες μας, το δίκτυό μας είναι ακόμα ισχυρό, οι δυνάμεις μας είναι ακόμα εκεί, εμείς θα συνεχίσουμε να πολεμάμε, αλλά τώρα τηρούμε την εκεχηρία. Το Ισραήλ είπε, εντάξει, αυτό είναι ένα μικρό διάλειμμα, θα συνεχίσουμε το πόλεμο μέχρι να εξοντώσουμε την Χαμάς. Έχουμε δηλώσεις και από τον Νετανιάχου και από τον Γκάντς, κρατήστε αυτό το όνομα, κατά πάσα πιθανότητα θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός του Ισραήλ. Να πούμε επίσης ότι, για να δούμε τι λένε, ναι, η δημοφιλία του Νετανιάχου καταραίει καταρχάς, καταραίουν τα ποσοστά της κυβέρνησης Νετανιάχου. Εάν γινόταν σήμερα εκλογές με βάση δημοσκόπηση που δημοσιεύει η Times of Israel, η κυβέρνηση, τα κόμματα που απαρτίζουν την κυβέρνηση θα έπαιρναν 41 έδρες από 79 που έχουν σήμερα. Ο Μπένι Γκάντς έχει την υποστήριξη του 52% των ερωτηθέντων και ο Νετανιάχου μόνο το 27%. Προσωπικά το κόμμα του Γκάντς, το κόμμα του Γκάντς, αν γινόταν σήμερα εκλογές θα έπαιρνε 43 έδρες, στις προηγούμενες εκλογές πήρε 12, και του Νετανιάχου, το Λικούντ, θα έπαιρνε 18 από 32 που πήρε στις προηγούμενες εκλογές. Το κόμμα του θρησκευτικού σιωνισμού του Υπουργού Οικονομικών της κυβέρνησης Νετανιάχου θα έπαιρνε ποσοστό κάτω από 3,25% και δεν θα έμπαινε στην Κνεσέτ, δηλαδή στην Ισραηλινή Βουλή. Είχαμε βομβαρδισμό χθες με 27 νεκρούς σε σχολείο στην Τζαμπαλίγια, πριν αρχίσει η εκεχηρία φυσικά. Το σύνολο, με βάση τα στοιχεία που δίνει η Χαμάς, το σύνολο των νεκρών έχει ξεπεράσει τις 15.000 και από τους οποίους 6.150 είναι παιδιά. Τώρα, έχουμε ένα σημαντικό άρθρο, λέει ότι 2 αξιωματικοί στην επίλεκτη ομάδα πληροφοριών του Ισραηλινού στρατού, ένα μήνα πριν τις 7 Οκτωβρίου το 2023, συνέταξαν έκθεση με βάση την οποία προέβαιναν στην εκτίμηση ότι επίκειται μαζική εισβολή της Χαμάς, και μάλιστα πρέπει να έπιασαν και κάποια επιχειρησιακά χαρτιά της Χαμάς και με βάση αυτά συνέταξαν την έκθεσή του. Μιλούσε ότι θα καταλάβω μάλιστα και 3 πόλεις της Ντερότ, θα δούμε τώρα, θα σας πω ποιες, και ότι θα έμπαιναν οι Σδερότ, ο Φακίμ και Νετιβότ, και ότι θα γινόταν. Έπιασαν ένα εγχειρίδιο επιχειρήσεων της Χαμάς που περιέγραφε την κατάληψη θέσεων του Ισραηλινού στρατού, την κατάληψη κιμπούτς και πόλεων στην περιοχή, τη δολοφονία και την απαγωγή κατοίκων και την επίθεση και κατάληψη των 3 περιφερειακών πόλεων Σδερότ, Φακίμ και Ντεβιτότ. Προσέξτε, περιγραφόταν στο δελτίο πληροφοριών, στην έκθεση που δώσαν, περιγραφόταν πώς θα χρησιμοποιούν τα φορτηγά για να οργανωθεί η εισβολή, μαζί με μοτοσικλέτες και ανεμόπτερα, καθώς και με τη χρήση αντερματικών πυράβλων υπό την κάλυψη πυρών ρουκετών και όρμων από τη Γάζα. Δηλαδή προέβλεψαν ακριβώς την επιχείρηση που έγινε στις 7 Οκτωβρίου.
Το εγχειρίδιο περιέγραφε επίσης μια στρατηγική για να προκαλέσει εφησυχασμό στο Ισραήλ με τη διεξαγωγή διαπραγματεύσεων για κάποια μορφή μακροπρόθεσμης συμφωνίας με τη Χαμάς, να τους αποκοιμήσουν δηλαδή, ενώ την ίδια στιγμή διοργάνωνε συχνές ασκήσεις και πραγματοποιούσε μικρά περιστατικά ασφαλείας στα σύνορα τα Σάββατα και τις εβραϊκές αργίες, ώστε να αποκτούν οι Ισραηλινές δυνάμεις μια ψευδή αίσθηση ασφάλειας όταν οι δυνάμεις της εμφανίζονταν μαζικά στο συνοριακό χάρτη. Σου λέει, για να πούνε, αφού μας το έκαναν 10 φορές πιο πριν, είναι μία από τις 10 φορές. Λύκο στα πρόβατα δηλαδή. Απαντώντας στα δημοσιεύματα, όλα αυτά είναι δημοσιεύματα στον Ισραηλινό τύπο, οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις δήλωσαν ότι επιχειρούν και πολεμούν αυτές τις μέρες εναντίον της δολοφονικής τρομοκρατικής οργάνωσης Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας. Όλοι οι διοικητές και οι στρατιώτες των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων είναι επικεντρωμένοι μόνο σε αυτή την αποστολή, προκειμένου να ολοκληρώσουν τους στόχους του πολέμου. Όταν ολοκληρωθεί ο πόλεμος, θα διεξαχθεί λεπτομερής και ενδελεχής έρευνα που θα διευκρινίζει και την τελευταία λεπτομέρεια. Να σημειωθεί ότι το αποκαλυπτικό δημοσίευμα, το Times of Israel, προσθέθηκε σε άλλα του περασμένο μήνα που αποκάλυψαν πληροφορίες που είχαν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις σχετικά με μια πιθανή εισβολή, συμπεριλαμβανομένων αναφορών που καταθέτηκαν από στρατιώτες επιτήρησης μονάδων που εδρεύουν στα σύνορα με τη Γάζα και οι οποίοι περιέγραφαν λεπτομερώς ασυνήθιστες ασκήσεις εκπαίδευσης της Χαμάς 3 μήνες πριν από την 7η Οκτωβρίου. Άρα, λοιπόν, το Times of Israel επικαλείται πληροφορίες από το Ισραηλινό κανάλι 12. Επίσης, έχουμε μία άλλη σημαντική είδηση. Ο επικεφαλής της κεντρικής διοίκησης των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων, υποστράτηγος Γεχούντα Φόξ, φέρεται να συνέταξε έγγραφο μυστικό, απόρριτο, το οποίο παρουσιάστηκε στον αρχηγό του επιτελείου, του Γενικού Επιτελείου, μαζί με τη γνωμοδότηση του επικεφαλής της ΣΥΝ-ΜΠΕΤ, δηλαδή της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας, Ρονέν Μπαρ, σχετικά με τη βία των επίκων στη Δυτική Όχθη. Στο εν λόγω έγγραφο υποστηρίζεται ότι η αστυνομία δεν αντιμετωπίζει τη βία των επίκων την ανοχή δηλαδή, κατά των Παλαιστινίων στη Δυτική Όχθη, γιατί έχει πάρει εντολές από τον ακροδεξιό Υπουργό Εθνικής Ασφάλειας Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ. Ο Μπεν Γκβίρ έδωσε 10.000 αυτόματα στους επίκους τις ημέρες μετά την επίθεση της Χαμάς. Το ειδησιογραφικό κανάλι 12, χωρίς να επικαλείται πηγή, αναφέρει ότι ο Φόξ προειδοποίησε επίσης στο έγγραφο ότι οι δυνάμεις ασφαλείας δεν είναι σε θέση να αποτρέψουν μία πιθανή αναζωπήρωση στη Δυτική Όχθη λόγω της ακροδεξιάς εξτρεμιστικής βίας. Λοιπόν, αυτά έχουμε για το Ισραήλ. Απλά να πούμε και κάτι άλλο, ότι είπαμε ότι αυτός ο Οκτσού, όργανο του τουρκικού κράτους, είπε παγώνουμε το θέμα της νεοπομπής προς τη Γάζα με τα 1.000 σκάφη, που αυτό το αμφισβητώ, ότι ένας τόσο μεγάλος αριθμός θα πήγαινε εκεί, επειδή υπάρχει εκεχηρία. Μόλις τελειώσει η εκεχηρία, εκτός από αυτό ξεκινάει μια άλλη πρωτοβουλία. Έκανα μάλιστα και μια συνέντευξη τύπου στην Κωνσταντινούπολη και διεθνείς φορείς για τη σωτηρία της Γάζας, και είναι εκεί πάλι η πρωτοβουλία για το Μαβί Μαρμαρά, και αυτή η οργάνωση ΙΧΑΧΑ, μιλάμε για κανονική εγκληματική συμμορία του τουρκικού βαθέως κράτους. Ετοιμάζουν, λέει, άλλη νεοπομπή δική τους για να πάνε στη Γάζα. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατα εδέβαν στο καφενείον διχωρεί. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. Καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα πίνετε να φέρω σας. Καλώς έβρασας Χάμπο, γιατί με μπίσον έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον. Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίνεις. Εμεν
πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρο να πάνε και κανέλαν κι άλλο έμνοστο ναείνετε. Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γόνατ. Όλαν, για μίσετεν και σοχωρίον εσουν φρέντον καπουτσίνων. Α τότε ο Χάμπον ο Καδετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε. Είχαμε νέες επιθέσεις, κυρίως στο Ιράκ, στην Αρμπίλ, στο αεροδρόμιο της Αρμπίλ, πρωτεύουσα της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν, στην αεροπορική βάση Άσαντ. Είχαμε νέες επιθέσεις της Χάζδι-Σάμπι. Χάζδι-Σάμπι είναι ένα παράρτημα των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν στο Ιράκ, με πάνω από 100.000 στρατό, ο οποίος, προσέξτε, είναι εντεταγμένος, είναι με Σιήτες ντόπιους. Καθοδηγούνται φυσικά από τους φρουρούς της Επανάστασης, που είναι εντεταγμένες στις δυνάμεις ασφαλείας του Υπουργείου Εσωτερικών του Ιράκ. Αυτοί λοιπόν επιτίθενται, απάντησαν οι Αμερικανοί, την Τετάρτη απάντησαν, έχει 8 νεκρούς σε 2 κέντρα αυτής της Χάζδι-Σάμπι. Πάντως δήλωσαν και οι Χεσμολάχ και οι Ιεμένοι ότι εμείς θα τηρήσουμε την εκεχηρία, παρότι την εκεχηρία την υπέγραψαν Ισραήλ με Χαμάς μέσω του Κατάρ. Τώρα λένε τηρούμε και εμείς την εκεχηρία. Θέλουν να βοηθήσουν μάλλον τη Χαμάς, άρα δεν θα έχουμε αυτές τις μέρες ούτε από τη Χεσμολάχ ούτε από την Ιεμένη επιθέσεις εναντίον του Ισραήλ, αλλά θα δούμε αν θα έχουμε επιθέσεις, γιατί αυτές που είπαμε είναι Τετάρτη Πέμπτη με την Χάζδι-Σάμπι. Θα δούμε αν έχουμε εναντίον αμερικανικών στόχων στο Ιράκ και στην Συρία. Πάντως, μετράμε από τις 17 Οκτωβρίου μέχρι σήμερα, δηλαδή 35-36 μέρες πόσο, μετράμε 72 επιθέσεις εναντίον αμερικανικών στόχων. Έχει βάλει το δαχτυλάκι της και η Τουρκία σε αυτό. Η Τουρκία είναι η πρώτη χώρα που θέλει να φύγουν οι Αμερικανοί από την περιοχή, γιατί όσο είναι οι Αμερικανοί στην περιοχή, προστατεύεται και το αυτόνομο Κουρδιστάν στο βαθμό που μπορούν να το προστατέψουν, αλλά και η Ροζάβα, το δεύτερο αυτόνομο κράτος που δημιουργείται σε περιοχές ανατολικά του Εφράτη και στην Μέμπετ, στην Ιεράπολη, με την υποστήριξη των Αμερικανών, οι οποίοι οι Αμερικανοί, να τονίσουμε, έχουν δώσει στους Κούρδους αντιπυραυλικά και αντιαεροπορικά συστήματα χαμηλών και μέσων υψών, τα οποία θα χρησιμοποιηθούν σχεδόν αποκλειστικά και εναντίον μη επανδρομένων αεροσκαφών και ροκετών που προέρχονται από τις δυνάμεις των άξονα της αντίστασης του Ιράν, αλλά και τα τουρκικά μη επανδρομένα από τους πλήττους. Μόνο θετικές αυτές τις μέρες, σήμερα δηλαδή, και από χθες οι προσδοκίες για την υλοποίηση της συμφωνίας. Απλά να πούμε από Ευρωπαίοι αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τονίζουν το ενδεχόμενο, εάν συνεχιστεί ο πόλεμος και έχουμε 100 θυμάτων αμάχων Παλαιστινίων, ότι αυτό μπορεί να ενεργοποιήσει ρήγματα και μοναχικούς λύκους για να έχουμε
επεισόδια ή τρομοκρατικές επιθέσεις σε χώρες της Ευρώπης. Να πούμε πάντως ότι σε σχέση με την εκεχηρία, η Χαμάς πανηγυρίζει και έχουμε δηλώσεις του Χανίγια που λέει καταφέραμε να πετύχουμε τους δικούς μας στόχους, είπε ο Χανίγια. Το Ισραήλ πίστευε ότι θα μπορούσε να απελευθερώσει τους αιχμαλώτους μέσω πρωτοφανών δολοφονιών και καταστροφών και είπε ότι δεν θα δεχόταν κατάπαυση του πυρός, είπε ο Χανίγια. Όμως, μετά από περίπου 50 μέρες και μπροστά στον αγώνα και την αντίσταση του λαού σε κάθε μέτωπο, καταφέραμε να πετύχουμε εκεχηρία με τους όρους που έθεσε η Χαμάς και οι παρατάξεις αντίστασης. Σύμφωνα με τον Χανίγια, η Χαμάς διεξήγαγε δύσκολες συνομιλίες που συμπεριλάμβαναν την επιθυμία της Ισλαμικής ομάδας να διευκολύνει τα πράγματα για τους Παλαιστίνιους πολίτες και να εμποδίσει το Ισραήλ να παρακάμψει τη δέσμευσή του για εκεχηρία. Εκεί υπάρχει ένα ζήτημα που εγώ πρώτη φορά το είδα σήμερα, ότι επειδή υπάρχει αυτή και την έχουμε τονίσει εδώ σε παλιές εκπομπές, ότι η Ρωσία έχει ένα πλεονέκτημα σε σχέση με το ΝΑΤΟ. Ένα που οφείλεται στα δομικά χαρακτηριστικά λήψης αποφάσεων και εκτέλεσης και των αποφάσεων. Το ΝΑΤΟ για να πάρει αποφάσεις πολλές φορές είναι δέσμιο των κρατών που το απαρτίζουν, των κυβερνήσεων, και υπάρχουν και οι διαδικασίες που τηρούνται στο ίδιο το ΝΑΤΟ. Αναφέρομαι και στους διπλωμάτες και στους αντιπροσωπείες των κρατών στο ΝΑΤΟ, και τις στρατιωτικές και τις διπλωματικές, ενώ στη Ρωσία υπάρχει ένα καθετοποιημένο σύστημα, δηλαδή λήψη απόφασης, διαβίβαση, υλοποίηση. Ενώ για να πάρουν απόφαση οι 30 είναι τώρα, 31, καταλαβαίνετε, 31 κυβερνήσεις, 31. Τώρα λοιπόν θέλουν να κάνουν ένα είδος Σέγγεν στις χώρες του ΝΑΤΟ και να μην ζητούνται οι άδειες από τις χώρες για να μετακινούνται τα στρατεύματα, δηλαδή τα ανατοϊκά στρατεύματα να μπορούν να κινούνται μέσα στις χώρες του ΝΑΤΟ εκτός διαδικασιών που τηρούνται σήμερα, που ακολουθούνται σήμερα. Αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα. Κατά κάποιο τρόπο θα θεραπεύσει μέρος της αδυναμίας που έχει το ΝΑΤΟ σε σχέση με τη Ρωσία. Επαναλαμβάνω, σε αυτό το δομικό χαρακτηριστικό λήψη αποφάσεως και υλοποίηση. Έχει ένα πλεονέκτημα η Ρωσία για τους λόγους που προείπαμε. Αυτό λοιπόν πάνε να το καλύψω, να αντιδράει η Ρωσία, για να δούμε τι ακριβώς λέει. Η επιθυμία του ΝΑΤΟ να έχει μια εκδοχή της ζώνης Σέγγεν στην Ευρώπη, για να μπορούν οι ένοπλες δυνάμεις της συμμαχίας να μετακινούνται ελεύθερα και να αντιτάσσονται στη Ρωσία, έχει αυξήσει τις εντάσεις και αποτελεί λόγο ανησυχίας, δήλωσε σήμερα το Κρεμλίνο. Ο επικεφαλής της διοίκησης επιμελητίας του ΝΑΤΟ, αντιστράτηγος Αλεξάνδερ Σολφάνγκ, είπε στο Reuters σε συνέντευξή του που δημοσιεύτηκε χθες ότι θα ήθελε να δει μια τέτοια ζώνη στην Ευρώπη. Ο ίδιος εξέφρασε ανησυχία για τη μεγάλη γραφειοκρατία στην Ευρώπη που εμποδίζει τις κινήσεις των στρατευμάτων, ένα πρόβλημα το οποίο θα μπορούσε να προκαλέσει μεγάλες καθυστερήσεις, δίκιο έχει, σε περίπτωση που ξεσπούσε σύγκρουση με τη Ρωσία. Αν η πρόταση αυτή υλοποιούνταν, η Ρωσία θα απαντούσε, σχολίασε ο Πεσκόφ. Δηλαδή, πώς θα απαντήσει? Η συμμαχία θεωρούσε πάντα τη χώρα μας πλασματικό εχθρό. Τώρα θεωρεί ανοιχτά τη χώρα μας προφανή εχθρό. Αυτή η ανακοίνωση δεν κάνει τίποτα περισσότερο από το να πυροδοτεί εντάσεις στην Ευρώπη, το οποίο έχει επιπτώσεις, είπε ο Πεσκόφ σε δημοσιογράφους. Υποστήριξε ότι οι συζητήσεις περί στρατιωτικής Σέγγεν δείχνουν για μία ακόμα φορά ότι η Ευρώπη είναι απρόθυμη να ακούσει τις νόμιμες ανησυχίες της Μόσχας και είναι έτοιμη να ενισχύσει τη δική της ασφάλεια εις βάρος της Μόσχας. Εισαγωγικά. Το ΝΑΤΟ είναι εκείνο που διαρκώς μετακινεί τη στρατιωτική του υποδομή προς το σύνορό μας. Δεν μετακινούμαστε εμείς προς τις υποδομές του ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ μετακινείται προς εμάς. Και αυτό μόνο ανησυχία μπορεί να προκαλέσει και μόνο να οδηγήσει σε αντίπεινα για να εγγυηθούμε τη δική μας ασφάλεια. Μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου και την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, το ΝΑΤΟ έχει επεκταθεί όντως κατά περίπου 1000 χιλιόμετρα ανατολικά, υποδεχόμενο τις χώρες του πρώην Συμφώνου της Βαρσοβίας,
της Πολωνίας, των χωρών της Βαλτικής και πολλαπλασιάζοντας το μήκος της Ανατολικής του Τέργα σε περίπου 4.000 χιλιόμετρα συνολικά. Αυτά έχουμε και με τη Ρωσία. Έχουμε και 2-3 άλλα ζητηματάκια. Κρατήστε το αυτό. Ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης της Ρωσίας, Αλεξάνδερ Νόβακ, με αντιπροσωπεία 60 ατόμων και αντιπροσώπους από τη Ροσατόμ, Ρωσική Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας, την Gazprom, φυσικό αέριο, και Rosneft, πετρέλαιο, επισκέφτεται την Τουρκία για να συζητήσουν όλα αυτά τα ζητήματα, δηλαδή να αυξηθεί η ενεργειακή εξάρτηση της Τουρκίας από τη Ρωσία. Θα συζητήσουν πολλά θέματα, 2 είναι βασικά. Το ένα είναι ο ενεργειακός κόμβος που θέλουν να κάνουν στην Ανατολική Θράκη οι Ρώσοι και να καταστήσουν την Τουρκία κόμβο μεταφοράς και διανομής ενέργειας φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Και δεύτερο πυρηνικό εργοστάσιο στη Συνόπη του Πόντου. Συνόπη, απικία της Μιλήτου. Μιλήτου ήταν η βασίλισσα της Ιωνίας, έτσι, τεράστια πόλη, τεράστια ιστορία. Μιλήσιοι λοιπόν, Ίωνες Μιλήσιοι, έκτισαν την Συνόπη, που είναι το πρώτο φυσικό λιμάνι στην ακτή τη μικρασιατική ακτή, την ακτή της Ανατολίας, και σε αυτή την περιοχή λοιπόν θέλουν να κτίσουν το δεύτερο πυρηνικό της εργοστάσιο. Το πρώτο είναι στην Μερσίνα. Τεράστια σημασίας και φυσικά δεν ξέρουμε πού μπορούν να πάνε τα πράγματα. Η Τουρκία αποκτώντας, εκπαιδεύονται χιλιάδες επιστήμονες στην πυρηνική ενέργεια. Πού μπορεί να φτάσει αυτό? Δεδομένου ότι η Τουρκία έχει στρατηγική σχέση με το Πακιστάν που έχει πυρηνική βόμβα, μπορεί να φτάσει αυτό, μπορεί να το σκεφτεί κανείς? Και τι εφιάλτης θα είναι αυτό για την Ελλάδα? Τώρα ορισμένοι έχουν εθελουσίως, δεν τους πίεσε κανένας, έχουν μετατραπεί στην ουσία σε ογισουφάκια της Τουρκίας, τη φοβούνται. Αν αποκτήσει και αυτά, τι θα γίνει? Το έχει σκεφτεί κανένας, το έχει λογαριάσει κανένας? Η Ρωσία έχει ανακοινώσει ότι κατέρριψε 13 μη επανδρομένα αεροσκάφη που κατευθύνονταν στην Κριμαία και 3 που κατευθύνονταν στο Βόλγογκραντ. Όπως είπαμε, ο Ερντογάν δάσκαλος δίδαξε στις αυταρχικές χώρες της Ευρώπης, δηλαδή στη Ρωσία και στην Λευκορωσία, δίδαξε πώς να χρησιμοποιούν τους πρόσφυγες, τους ανθρώπους, τους μετανάστες ως εργαλείο για να ασκούν πολιτική, να ασκούν πίεση, να κερδίζουν ίσως κάποια πολιτικά ανταλλάγματα. Τώρα λοιπόν η Λετονία και η Φινλανδία κατηγορούν τη Ρωσία και τη Λευκορωσία ότι εργαλειοποιούν το μεταναστευτικό για να πετύχουν τους δικούς τους στόχους. Και προσέξτε, θα δείξουν τεράστια κατανόηση οι Ευρωπαίοι και αυτή η κυρία Γιόχανσον. Τεράστια κατανόηση. Γιατί εμπλέκεται η Λευκορωσία και η Ρωσία. Δεν δείχνουν την ίδια κατανόηση στην Ελλάδα. Εμάς μας κατηγορούν. Εκεί μπορεί να τους πούνε πυροβολήστε κιόλας. Το είπαν στη Λιθουανία και στην Πολωνία. Εκεί πέρα ασκήθηκε βία. Κανένας δεν μίλησε από αυτά τα παπαγαλάκια που στείνουν την Ελλάδα κάθε 3 και λίγο στον τοίχο. Κανένας δεν μίλησε για αυτά που έγιναν εκεί. Και έδειξαν πολύ μεγάλη κατανόηση όλοι. Επειδή ήταν η Λευκορωσία και η Ρωσία. Όταν είναι η Τουρκία όμως, κάνουν όλοι τις πάπκες. Και αντί να στήσουν την Τουρκία στα 3 μέτρα, τις δίνουν δισεκατομμύρια. Και τεράστιες ευθύνες της Ελλάδας. Και του Τσίπρα και της Χριστοδουλοπούλου και τώρα του Μητσοτάκη και του Κερίδη. Τεράστιες ευθύνες. Αντί να καταγγείλουν την Τουρκία ως κράτος διακινητή, τη χαϊδεύουνε. Και δείχνουν και κατανόηση. Τι κατανόηση? Τι κατανόηση? Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.
Λοιπόν, τεράστιο θέμα έχουμε, πάμε στη Γερμανία. Τεράστιο θέμα στη Γερμανία. Ο συνασπισμός χρεοκοπίας σε κρίση. Για το Σόλτς μιλάμε. Ο τύπος επικρίνει τη γερμανική κυβέρνηση για το από την Deutsche Welle για το δημοσιονομικό αδιέξοδο στο οποίο έχει οδηγηθεί η χώρα. Επιπλέον υπάρχουν και οι προεκτάσεις της εκλογής Βίλτερ στην Ολλανδία. Άμα έρθουν και οι εναλλακτικοί για τη Γερμανία στη Γερμανία, τότε να δείτε τι έχει να γίνει. Όλα αυτά, να σας πω κάτι, τα προειδοποιήσαμε όταν ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία. Προειδοποιήσαμε. Θα ανασύρουμε τις εκπομπές και πως δεν γίνεται εμείς, άνθρωποι που είμαστε του μέσου όρου, να τα προβλέπουμε και να τα προβλέπουν αυτοί. Τις συνέπειες των πράξεών τους. Ανατινάζουν τους αγωγούς, δεν παίρνουν φυσικό αέριο από τη Ρωσία που είναι πιο φτηνό, καταστρέφουν την οικονομία, κάνουν εμπάργο, ξανά κυρώσεις. Μα πόσο ανόητος πρέπει να είσαι με την πολιτική έννοια. Όταν κάνεις εμπάργο σε μια χώρα, όταν κάνεις εμπάργο, υπάρχουν δύο συναλλασσόμενοι. Είτε αυτός που πουλάει και αυτός που αγοράζει, δηλαδή η Γερμανία πουλάει, αγοράζει η Ρωσία. Όταν κάνεις εμπάργο, πλήττεται η Ρωσία, πλήττεται και εσύ που πουλάς. Πλήττεσαι και εσύ που πουλάς. Όταν κάνεις εμπάργο στο φυσικό αέριο και το έπαιρνες 5 ευρώ και τώρα το παίρνεις 15, πλήττεσαι και εσύ. Τι κάνεις, πυροβολείς τα πόδια σου? Τι κυρώσεις είναι αυτές? Και μάλιστα αυτές οι κυρώσεις δεν έχουν κάνει, ούτε συμμόρφωσαν τον Πούτιν, ούτε άπληξαν την οικονομία της Ρωσίας. Τελικά πώς έγινε για να καταστρέψουν την Ευρώπη? Δεν το σκέφτεται κανένας αυτό? Για κοιτάψτε τι γίνεται εδώ τώρα. Μετά την απόφαση σταθμό του Ανωτάτου Ομοσπονδιακού Συνταγματικού Δικαστηρίου της Γερμανίας, η οποία έκρινε ως αντισυνταγματικό το δεύτερο συνταγματικό προϋπολογισμό για το έτος 2021, η Γερμανία βρίσκεται σε δημοσιονομική κρίση. Τώρα η Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση πρέπει να τροποποιήσει τον προϋπολογισμό της για το τρέχον έτος και ως εκ τούτου, όπως ανακοίνωσε ο Υπουργός Οικονομικών Κρίστιαν Λίντνερ, να αναστείλει το χρεόφρενο. Ο συνασπισμός της χρεοκοπίας τιτλοφορείται το σημερινό πρωτοσέλιδο της οικονομικής επιθεώρησης Handelsblatt, η οποία επικρίνει την κυβέρνηση πως έσυρε τη Γερμανία στη δημοσιονομική καταστροφή. Προσθέτει δε πως πλέον δεν μπορεί να αποκλειστεί ακόμα και το ενδεχόμενο διάσπασης του συνασπισμού. Ο κυβερνητικός συνασπισμός έχει θεμελιωθεί στη συμφωνία πως κατόπιν αιτήματος του Λίντνερ και των φιλελευθέρων η κυβέρνηση τηρεί το χρεόφρενο και δεν προβαίνει σε αυξήσεις στη φορολογία. Από την πλευρά της, η Frankfurter Allgemeine Zeitung επικρίνει πως είναι πρωτόγνωρο το θράσος με το οποίο ο κυβερνητικός συνασπισμός πρώτα παραβίασε τις θεμελιώδεις αρχές ενός έντιμου επιχειρηματία, κάτι που το Συνταγματικό Δικαστήριο έρχεται τώρα να αποτρέψει, και εν συνεχεία ισχυρίζεται ότι θα έρθει το τέλος του κόσμου αν δεν τον αφήσουν να κάνει ό,τι θέλει. Ταχώνουν δηλαδή στην κυβέρνηση. Είναι ένα μεγάλο θέμα. Η κυβέρνηση παραπέει. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, το οποίο είναι και σύντομο για να μην παραβιάσουμε και το χρόνο του δελτίου μας. Διαβάζω ότι στις 4 Δεκεμβρίου της Αγίας Βαρβάρας, για να δούμε, θα επαληθευτεί, λέει ότι ο καιρός χαλάει. Η Αγία Βαρβάρα βαρβαρώνει, ο Άγιος Σάββας σαβανώνει και ο Άγιος Νικόλας παραχώνει, λέγανε στα χωριά μας. Της Αγίας Βαρβάρας λοιπόν, τη γιορτή του πυροβολικού, θα κριθεί το αίτημα του Μπελέρη να ορκιστεί ον προφυλακισμένος. Κάτι μου λέει ότι το αίτημα θα γίνει αποδεκτό. Κάτι μου λέει ότι το αίτημα θα γίνει αποδεκτό. Παρ' όλα αυτά, ο εξευτελισμός ο οποίος έχει υποστεί η Ελλάδα είναι εδώ. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζεται την ισχύ της η Ελλάδα είναι τέτοιος που ακυρώνει την κρατική της υπόσταση. Λειτουργεί σαν να μην είναι κράτος. Γι' αυτό μας δούλεψαν
και πέτυχαν αυτό που ήθελαν οι Σκοπιανοί, ένα κράτος υπό πολλαπλάσιας ισχύως σε κάθε τομέα από την Ελλάδα, κέρδισε μια τεράστια νίκη, κατήγαγε μια τεράστια νίκη υπέρ της Ελλάδας, η Αλβανία. Για να μπει στο ΝΑΤΟ, είπαμε έλα να υπογράψουμε πρώτα συμφωνία, την υπογράψαμε και προτού κατοχυρώσουμε την κύρωσή της από το Ελληνικό και από το Αλβανικό Κοινοβούλιο, να πάρουμε και μια υπογραφή από το Συνταγματικό Δικαστήριο, είπαμε άντε περάστε παιδιά, καλοί άνθρωποι είμαστε, μπείτε στο ΝΑΤΟ. Μπήκαν στο ΝΑΤΟ και μετά ακύρωσαν τη συμφωνία. Και τώρα πάλι μας χορεύουν στο ταψί. Είπαν θα υπογράψουν συνυποσχετικό. Πού είναι το συνυποσχετικό, κύριε Μητσοτάκη? Και όταν δεν μπορείς να πάρεις συνυποσχετικό από τον Ράμα και από την Αλβανία, των 4 εκατομμυρίων ανθρώπων, χωρίς πολεμική αεροπορία, χωρίς πολεμικό ναυτικό, θα πάρεις συνυποσχετικό από τον Τούρκο? Σε ποιον τα λέτε αυτά? Πού τα πουλάτε αυτά? Παρεμπιπτόντως, έρχεται 7 Δεκεμβρίου. Τι έγινε? Δεν μιλάει κανένας για συνυποσχετικό. Τους 4 που έβγαλες και γράφαν τα διάφορα άρθρα, αυτά που θα πρέπει να ντρέπονται, να τα κρύψουν, να τα εξαφανίσουν, αυτά που έγραψαν. Πόσο σημαντικό θα πάμε στη Χάγη? Ποια Χάγη? Πού είναι το συνυποσχετικό? Δεν πήρες από τον Ράμα, θα πάρεις από τον Ερντογάν? Θυμηθείτε τι είπαμε. Φορέστε και ένα αλεξίπτωτο όταν ξεκινήσατε αυτή την ιστορία με τον Ερντογάν. Δείτε, υπάρχει νομίζω βίντεο, πάρτε και φορέστε αλεξίπτωτο. Φορέστε τώρα το αλεξίπτωτο. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Και αν κάνουμε και κανένα λάθος, τώρα είμαστε στο πήγαινε έλα, στην κούραση, ζητούμε την κατανόησή σας. Καληνύχτα.